Γεια σας, είμαι ο Τόνι Κόκος για ένα ακόμα καταπληκτικό ρεπορτάζ. Είμαστε εδώ αυτή τη φορά για να δούμε το νέο φανταστικό laptop. Είναι λίγο σπασμένο στη γωνία, να μην το κοιτάτε αυτό. Εντάξει, κανένα πολύ. Άρα το ανοίγουμε σιγά σιγά λοιπόν φίλοι μου, για να το δούμε και από μέσα. Το ανοίγουμε. Και τώρα απλά πρέπει να περιμένουμε λίγα δευτερόλεπτα ακόμα. Δεν είναι τίποτα. Λίγο είναι. Λίγο ακόμα. Λίγο ακόμα. Περιμένετε φίλοι. Εδώ πέρα πρέπει να περιμένουμε. Λίγο ακόμα. Λίγο ακόμα, μη φοβάστε. Τώρα τελειώνω.